είναι στην Ελλάδα τα πράγματα τέτοια που να είναι ευνοϊκά για κάποιον που θέλει πρώτον να επιλέξει τι θέλει να κάνει και δεύτερον αν έχει μπει σε κάτι που δεν του αρέσει να το αλλάξει εύκολα. Κοίτα Χρήστο, σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που κάνουν πράγματα στη δουλειά τους που δεν τους αρέσουν. Αυτό είναι ένα τεράστιο ποσοστό. Το να βρει τώρα κάποιος αυτό που αγαπάει, επίσης είναι δύσκολο. Πίστεψέ με, για κάποιους ανθρώπους είναι και πάρα πολύ εύκολο. Υπάρχουν άνθρωποι που το έχουν δουλέψει αυτό το κομμάτι και το βρίσκουν εύκολα. Υπάρχουν και άλλοι που πρέπει να το δουλέψουν λίγο παραπάνω και εκεί χρειάζονται βοήθεια. Φυσικά και γίνεται όμως. Δεν γεννιέσαι με αυτό, δεν βρίσκεις το πάθος σου με τη μία, αλλά το ανακαλύπτεις. Αυτό πιστεύω εγώ. Πιστεύεις στην Ελλάδα οι περισσότεροι ξέρουν τι θέλουν να κάνουν ή τους αρέσει αυτό που κάνουν? Κοίτα, νομίζω το μεγαλύτερο θέμα είναι ότι υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό που δεν ξέρουν τι θέλουν να κάνουν. Είναι σε μια δουλειά και δεν περνάνε καλά, αλλά δεν έχουν ιδέα ποιο είναι το επόμενο τους βήμα. Αυτό ισχύει.